Τι θα σκεφτόσουν αν σου έλεγα ότι όλη η πνευματική σου προσπάθεια σε απομακρύνει από αυτό που ψάχνεις? Ότι όσο περισσότερο προσπαθείς να γίνεις, τόσο περισσότερο νιώθεις ότι κάτι λείπει? Ίσως τελικά το λάθος δεν είναι ότι δεν κάνεις αρκετά, αλλά ότι κάνεις κάτι που δεν χρειάζεται. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πιο παρεξηγημένη αλήθεια της πνευματικής αναζήτησης, ότι τίποτα ουσιαστικά πνευματικό δεν αποκτιέται. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτή η συνειδητοποίηση δεν προσθέτει κάτι στη ζωή σου. Αφαιρεί το βάρος που κουβαλάς χωρίς να το καταλαβαίνεις. Ζούμε σε μια εποχή όπου η πνευματικότητα παρουσιάζεται σαν σύστημα βελτίωσης, τεχνικές, ρουτίνες, νόμοι και υποσχέσεις που λένε ότι αν ακολουθήσεις τα σωστά βήματα θα φτάσεις κάπου καλύτερα. Όμως μέσα σε αυτή τη διαρκή προσπάθεια γεννιέται σιωπηλά η ιδέα ότι τώρα δεν είσαι αρκετός. Και από εκεί ξεκινά μια αναζήτηση που δεν τελειώνει ποτέ. Αυτό το βίντεο δεν είναι άλλη μια μέθοδος, είναι μια πρόσκληση να σταματήσεις για λίγο και να δεις τι υπάρχει όταν η προσπάθεια χαλαρώνει. Ας ξεκινήσουμε. Υπάρχει κάτι βαθιά καθησυχαστικό στην ιδέα ότι η πνευματική εξέλιξη έχει δομή. Ότι υπάρχει ένας δρόμος χαρτογραφημένος από άλλους πριν από εμάς. Πρωινές ρουτίνες, ασκήσεις επίγνωσης, τεχνικές έλξης, επίπεδα συνείδησης. Σαν να σου λέει κάποιος, μην ανησυχείς, κάνε αυτά τα βήματα και θα φτάσεις εκεί. Και για λίγο αυτό πράγματι ανακουφίζει. Δίνει κατεύθυνση, δίνει νόημα στην προσπάθεια, αλλά μέσα σε αυτή την ανακούφιση κρύβεται μία υπόθεση που σπάνια αμφισβητείται, ότι τώρα δεν είσαι ακόμη αυτό που πρέπει, ότι κάτι λείπει, κάτι που πρέπει να αποκτηθεί, να διορθωθεί, να καθαριστεί, και από τη στιγμή που το αποδέχεσαι αυτό, η πνευματικότητα μετατρέπεται αθόρυβα σε έργο, σε project βελτίωσης του εαυτού. Υπάρχει ο εαυτός του σήμερα, ατελής, μπερδεμένος, χαμηλής δόνησης. Και υπάρχει ο μελλοντικός εαυτός, πιο καθαρός, πιο ξύπνιος, πιο κοντά στην αλήθεια. Ο νους λατρεύει αυτή τη διάσπαση, γιατί του δίνει σκοπό. Πάντα κάτι να κάνει, πάντα κάτι να κυνηγήσει, να θεραπεύσει ένα ακόμη τραύμα, να απελευθερώσει ένα ακόμη μπλοκάρισμα, να αλλάξει μια ακόμη πεποίθηση. Και όσο ειλικρινής κι αν είναι αυτή η προσπάθεια, παρατήρησε κάτι απλό. Δεν τελειώνει ποτέ. Η γραμμή τερματισμού μετακινείται συνεχώς. Κάθε απάντηση γεννά μία νέα έλλειψη. Και κάπως έτσι, ο αναζητητής γίνεται κουρασμένος. Όχι απαραίτητα απογοητευμένος, απλώς μόνιμα σε αναμονή. Η ζωή δεν βιώνεται πλήρως τώρα, γιατί πάντα προετοιμάζεται για μετά. Η ηρεμία αναβάλλεται. Η πληρότητα υπόσχεται να έρθει όταν φτάσω, αλλά το φτάνω δεν συμβαίνει ποτέ, γιατί το ίδιο το πλαίσιο της αναζήτησης στηρίζεται στην ιδέα ότι εδώ δεν είναι αρκετό. Και ίσως η πιο δύσκολη ερώτηση δεν είναι πώς θα εξελιχθείς περισσότερο, αλλά τι θα συνέβαινε αν για μία στιγμή σταματούσες να προσπαθείς να γίνεις κάτι άλλο. Η λογική της προσπάθειας δεν σταματά στην αυτοβελτίωση. Διεισδύει και σε πιο προχωρημένες πνευματικές διδασκαλίες, εκεί όπου η γλώσσα αλλάζει, αλλά ο μηχανισμός παραμένει ίδιος. Μιλάμε για δύναμη, για πρόθεση, για συχνότητα. Αν σκέφτεσαι σωστά, αν νιώθεις σωστά, αν κρατάς την κατάλληλη εσωτερική στάση, τότε η ζωή θα ανταποκριθεί. Θα σου δώσει αυτό που ζητάς. Σαν να υπάρχει μία λεπτή αόρατη συναλλαγή ανάμεσα σε εσένα και το σύμπαν. Στην επιφάνεια αυτό ακούγεται ενδυναμωτικό, σου επιστρέφει ένα αίσθημα ελέγχου. Όμως κάτω από αυτό γεννιέται μια νέα πίεση. Τώρα δεν αρκεί να πράττεις σωστά, πρέπει και να αισθάνεσαι σωστά,
να είσαι διαρκώς ευθυγραμμισμένος. Αν κάτι δεν λειτουργεί, αν κάτι δεν έρχεται, η ευθύνη επιστρέφει σε σένα. Κάπου έχασες τη συγκέντρωση, κάπου έπεσες, κάπου δεν έκανες αρκετά καλά τη δουλειά σου. Έτσι, η πνευματικότητα μετατρέπεται σε απόδοση, σε performance, και ό,τι βασίζεται στην απόδοση ανεβοκατεβαίνει, πετυχαίνει και αποτυγχάνει, κρατιέται ζωντανό μόνο όσο το συντηρείς. Αλλά αυτό φέρνει μια σιωπηλή αντίφαση. Αν κάτι είναι αληθινό, γιατί χρειάζεται συνεχή προσπάθεια για να παραμείνει παρόν. Αν κάτι είναι ουσιαστικό, γιατί εξαφανίζεται τη στιγμή που χαλαρώνεις. Η αλήθεια δεν λειτουργεί σαν κατάσταση που πρέπει να διατηρείς. Δεν χάνεται επειδή κουράστηκες. Δεν αποσύρεται επειδή για λίγο σταμάτησες να προσπαθείς. Κι όμως όσο περισσότερο η πνευματικότητα συνδέεται με σωστή τεχνική και πειθαρχία, τόσο περισσότερο μοιάζει με εργασία. Κάτι που πρέπει να κάνεις σωστά για να αξίζεις το αποτέλεσμα. Και εδώ αξίζει μια παύση, όχι για να απορρίψεις ό,τι έμαθες, αλλά για να παρατηρήσεις κάτι απλό. Ό,τι εξαρτάται από προσπάθεια ανήκει στον χρόνο, και ό,τι ανήκει στον χρόνο δεν μπορεί να αγγίξει αυτό που είναι διαχρονικό. Ίσως λοιπόν το ερώτημα δεν είναι πώς θα ευθυγραμμιστείς καλύτερα, αλλά τι υπάρχει όταν σταματάς να προσπαθείς να ευθυγραμμιστείς καθόλου. Σε αυτό το σημείο της αναζήτησης, σχεδόν αναπόφευκτα, εμφανίζεται ο δάσκαλος, όχι πάντα ως πρόσωπο. Μπορεί να είναι ένα βιβλίο, μια φωνή στο διαδίκτυο, μια παράδοση, ένα σύστημα σκέψης, κάτι που φαίνεται να βλέπει πιο καθαρά, κάτι που δείχνει τον δρόμο. Και στην αρχή αυτό έχει αξία, γιατί η καθοδήγηση μπορεί να φωτίσει τυφλά σημεία, μπορεί να σε βοηθήσει να βρεις λέξεις για εμπειρίες που δεν ήξερες πώς να ονομάσεις. Αλλά εδώ υπάρχει μια λεπτή γραμμή, γιατί ο νους έχει την τάση να μεταφέρει την ευθύνη προς τα έξω, να πιστεύει ότι κάποιος άλλος ξέρει καλύτερα, ότι η αλήθεια βρίσκεται λίγο πιο ψηλά, λίγο πιο μακριά, σε κάποιον πιο εξελιγμένο, και χωρίς να το καταλάβεις αρχίζεις να εμπιστεύεσαι την ερμηνεία περισσότερο από τη δική σου άμεση όραση. Δεν κοιτάς πια τόσο καθαρά, συμφωνείς. Έτσι η σοφία γίνεται δανεική. Οι λέξεις επαναλαμβάνονται αλλά δεν βιώνονται. Η πνευματικότητα μετατρέπεται σε μίμηση, σε προσπάθεια να μοιάσεις με κάτι που θαυμάζεις αντί να δεις αυτό που ήδη υπάρχει. Και όσο περισσότερο κοιτάς προς τα έξω για επιβεβαίωση, τόσο πιο αθόρυβα μεγαλώνει η απόσταση από την αλήθεια που υποτίθεται πως αναζητάς. Το παράδοξο είναι ότι αυτό συχνά μοιάζει με σεβασμό, με ταπεινότητα, σαν να λες «δεν ξέρω άρα ακούω». Αλλά υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο να ακούς και στο να παραδίνεις την όρασή σου, γιατί η αλήθεια δεν ζητά πίστη, δεν ζητά αποδοχή, ζητά καθαρότητα, και η καθαρότητα δεν μεταφέρεται, αναγνωρίζεται. Κάπου εδώ, για πολλούς ανθρώπους, γεννιέται μια σιωπηλή δυσφορία, μια αίσθηση ότι κάτι δεν κουμπώνει, ότι όσο περισσότερο ακολουθούν, τόσο λιγότερο πατούν στα δικά τους πόδια, ότι αντί να πλησιάζουν, απομακρύνονται. Και αυτή η δυσφορία δεν είναι λάθος, είναι ένδειξη ορίμανσης, γιατί κάποια στιγμή η αναζήτηση δεν ζητά άλλη καθοδήγηση, ζητά ειλικρίνεια, το θάρρος να μείνεις χωρίς εξωτερική βεβαιότητα, να σταθείς για λίγο χωρίς κάποιον να σου λέει τι είναι αλήθεια, όχι για να απορρίψεις τα πάντα, αλλά για να δεις τι αντέχει όταν δεν στηρίζεται σε καμία αυθεντία. Και ίσως τότε αρχίζει να γίνεται ορατό κάτι απλό αλλά ριζικό, ότι αυτό που ψάχνεις δεν είναι πιο κοντά σε κάποιον άλλον από ότι είναι ήδη σε εσένα. Κάπου εδώ εμφανίζεται μία φράση που, αν την ακούσεις πραγματικά, μπορεί να σταματήσει όλη την αναζήτηση. Όχι επειδή προσφέρει απάντηση, αλλά επειδή αφαιρεί το ερώτημα. Μια φράση που κανένα σύστημα δεν αγαπάει ιδιαίτερα γιατί δεν μπορεί να τη χρησιμοποιήσει. Τίποτα πνευματικό δεν αποκτιέται. Η πρώτη αντίδραση σχεδόν πάντα είναι αντίσταση. Αν δεν αποκτιέται, τότε τι κάνουμε εδώ? Τι νόημα είχε όλη η προσπάθεια? Όλα όσα διάβασες, όσα δοκίμασες, όσα πίστεψες, ο νους το εκλαμβάνει σαν απώλεια, σαν ακύρωση,
Αλλά αν μείνεις λίγο περισσότερο, αν δεν απομακρυνθείς αμέσως, αρχίζει να αποκαλύπτεται κάτι άλλο. Ανακούφιση. Γιατί αν τίποτα πνευματικό δεν αποκτιέται, τότε δεν υπάρχει τίποτα που λείπει. Δεν υπάρχει ελλειπής εκδοχή σου που πρέπει να διορθωθεί. Δεν υπάρχει μελλοντικός εαυτός που πρέπει να φτάσεις. Υπάρχει μόνο αυτή η στιγμή όπως είναι και κάτι μέσα της που δεν χρειάστηκε ποτέ βελτίωση. Η πνευματικότητα, έτσι όπως την έχουμε συνηθίσει, υπόσχεται προσθήκη. Περισσότερη επίγνωση. Περισσότερη αγάπη. Περισσότερο φως. Αλλά η αλήθεια δεν λειτουργεί προσθετικά. Δεν έρχεται για να ενισχύσει την ταυτότητά σου. Έρχεται για να τη χαλαρώσει. Για να αφαιρέσει τα στρώματα προσπάθειας που κάλυπταν αυτό που ήταν πάντα παρόν. Σαν να συνειδητοποιείς ξαφνικά ότι κρατούσες το σαγόνι σου σφιγμένο για χρόνια και τη στιγμή που χαλαρώνει, τίποτα καινούριο δεν προσθέθηκε. Κι όμως, όλα αλλάζουν. Το βάρος που έφυγε δεν ήξερες καν ότι το κουβαλούσες. Έτσι λειτουργεί και αυτή η κατανόηση. Δεν σε ανεβάζει ψηλότερα. Σε κατεβάζει πιο κοντά. Και εδώ συμβαίνει κάτι λεπτό αλλά ριζικό. Όταν καταρρεύσει η ιδέα του κέρδους, καταρρέει μαζί της και ο αναζητητής. Όχι εσύ ως άνθρωπος, αλλά ο ρόλος που προσπαθούσε διαρκώς να φτάσει κάπου. Και στο κενό που μένει δεν εμφανίζεται σύγχυση. Εμφανίζεται σιωπή, όχι κενή, ζωντανή. Ίσως τελικά αυτό που ονόμαζες πνευματικό ταξίδι δεν ήταν ποτέ μια πορεία προς τα εμπρός. Ίσως ήταν μια αργή, επίμονη επιστροφή σε κάτι που δεν έφυγε ποτέ. Η ιδέα του γίνομαι είναι τόσο βαθιά ριζωμένη μέσα μας που σπάνια τη βλέπουμε καθαρά. Από μικρή ηλικία μαθαίνουμε να χτίζουμε τον εαυτό μας κομμάτι-κομμάτι, να προσθέτουμε γνώσεις, ικανότητες, ρόλους, επιτυχίες. Και αυτό λειτουργεί, είναι χρήσιμο. Μας επιτρέπει να κινούμαστε στον κόσμο, να δημιουργούμε, να επιβιώνουμε. Το πρόβλημα αρχίζει όταν η ίδια λογική περνά αυτούσια στον εσωτερικό χώρο. Εκεί το γίνομαι μεταφράζεται σε πνευματική πρόοδο. Σήμερα λίγο καλύτερα, αύριο λίγο πιο συνειδητός, μεθαύριο πιο φωτισμένος. Όμως αυτή η κίνηση βασίζεται πάντα στο χρόνο. Υπάρχει πριν και μετά, λιγότερο και περισσότερο. Και ό,τι εξαρτάται από το χρόνο δεν μπορεί να αγγίξει αυτό που δεν γεννήθηκε ποτέ μέσα του. Γι' αυτό κάποια στιγμή η προσπάθεια εξαντλείται. Όχι επειδή έκανες κάτι λάθος, αλλά επειδή έφτασες στο όριό της. Και τότε αρχίζει να διαφαίνεται μια άλλη κατεύθυνση, όχι προς τα εμπρός, αλλά προς τα μέσα. Όχι βελτίωση, αλλά ενθύμηση. Το θυμάμαι δεν σε εξελίσσει, δεν σε κάνει ανώτερο, δεν σε μετατρέπει σε κάτι καλύτερο. Απλώς αποκαλύπτει αυτό που ήταν ήδη εδώ πριν από κάθε προσπάθεια. Σαν να αφήνεις για πρώτη φορά μια ένταση που θεωρούσες φυσιολογική. Δεν κερδίζεις κάτι. Σταματάς να κρατάς κάτι. Αυτός είναι και ο λόγος που η πνευματική προσπάθεια, όσο ειλικρινής κι αν είναι, δημιουργεί έναν αόρατο διαχωρισμό. Υπάρχει ο εγώ που προσπαθεί και η αλήθεια που πρέπει να φτάσει. Και όσο υπάρχει αυτή η απόσταση, υπάρχει και κούραση, γιατί ο προσπαθών νιώθει πάντα λίγο έξω από αυτό που ψάχνει. Η ενθύμηση λειτουργεί αλλιώς. Δεν έρχεται με δύναμη, έρχεται με όραση. Με το να δεις καθαρά ότι η επίγνωση δεν απουσίαζε ποτέ, ότι η παρουσία δεν έπρεπε να κερδιθεί. Και αυτή η αναγνώριση δεν είναι εμπειρία που έρχεται και φεύγει. Είναι κάτι πιο ήσυχο, πιο σταθερό. Ίσως γι' αυτό οι πιο αληθινές στιγμές πληρότητας δεν εμφανίζονται όταν προσπαθείς περισσότερο, αλλά όταν η προσπάθεια σταματά από μόνη της, όταν δεν υπάρχει πια κάποιος που προσπαθεί να φτάσει, μόνο αυτό που είναι ήδη εδώ και αναγνωρίζεται. Έχεις ήδη αγγίξει αυτό που ψάχνεις, όχι ως κατάκτηση, όχι ως επίτευγμα, αλλά ως στιγμές που εμφανίστηκαν χωρίς προειδοποίηση και εξαφανίστηκαν χωρίς εξήγηση. Στιγμές που δεν τις ονόμασες πνευματικές γιατί δεν είχαν τίτλο, δεν είχαν αφήγημα, απλώς συνέβησαν. Ίσως ήταν όταν κοιτούσες τον ουρανό να αλλάζει χρώμα, χωρίς να περιμένεις τίποτα από αυτό.
Ίσως σε μια στιγμή βαθιάς κόπωσης, όταν το να προσπαθείς άλλο δεν ήταν επιλογή. Ίσως σε μια πράξη αγάπης που δεν συνοδευόταν από σκέψη ή προσδοκία, εκείνες τις στιγμές κάτι σταματά, όχι βίαια φυσικά, και μαζί του σταματά και ο εσωτερικός διάλογος που συνήθως απαιτεί, διορθώνει, αξιολογεί. Το παράξενο είναι ότι τότε δεν νιώθεις να ανεβαίνεις, νιώθεις να προσγειώνεσαι. Δεν υπάρχει αίσθηση επιτυχίας, υπάρχει απλώς μια αθόρυβη πληρότητα. Τίποτα δεν προσθέθηκε, αλλά τίποτα δεν έλειπε. Δεν ήσουν καλύτερος άνθρωπος εκείνη τη στιγμή, ήσουν απλώς παρόν. Αυτές οι στιγμές συχνά παρεξηγούνται. Τις βλέπουμε σαν προεπισκοπήσεις ενός μελλοντικού ξυπνήματος, σαν ενδείξεις ότι κάπου πάμε. Αλλά ίσως δεν ήταν υποσχέσεις, ήταν υπενθυμίσεις. Όχι για κάτι που έρχεται, αλλά για κάτι που είναι ήδη εδώ όταν δεν παρεμβαίνουμε συνεχώς. Και επειδή δεν συνοδεύονται από ταυτότητα, ο νους δυσκολεύεται να τις κρατήσει, δεν μπορεί να τις αναπαράγει κατά παραγγελία, δεν μπορεί να τις μετατρέψει σε τεχνική. Έρχονται μόνο όταν σταματάς να τις κυνηγάς. Και αυτό είναι το πιο αποκαλυπτικό του στοιχείο. Δεν σου ζητούν να αλλάξεις τη ζωή σου. Δεν απαιτούν πειθαρχία ή πίστη. Απλώς σου δείχνουν για μια στιγμή πώς είναι η ζωή όταν δεν αντιμετωπίζεται σαν πρόβλημα προς επίλυση. Όταν δεν χρειάζεται να πας κάπου αλλού για να είναι αρκετή. Και ίσως αυτός είναι ο λόγος που έχουν τέτοια δύναμη. Γιατί χωρίς να το λένε ξεκάθαρα, ψιθυρίζουν κάτι απλό αλλά ριζικό. Ότι αυτό που αναζητάς δεν εμφανίζεται στο τέλος του δρόμου, αλλά στις παύσεις ανάμεσα στα βήματα. Όταν η πνευματικότητα πάβει να είναι στόχος, κάτι ουσιαστικό μετακινείται. Δεν εξαφανίζεται η ζωή, δεν γίνεται επίπεδη, ούτε χάνει το νόημά της. Απλώς σταματά να οργανώνεται γύρω από μια αόρατη γραμμή τερματισμού. Δεν υπάρχει πια ένα μετά που υπόσχεται ότι τότε όλα θα είναι εντάξει. Υπάρχει αυτό που συμβαίνει τώρα χωρίς να χρειάζεται να δικαιολογηθεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι σταματάει η αλλαγή. Η αλλαγή συνεχίζεται, αλλά δεν κινείται πια από πείνα. Δεν γεννιέται από το αίσθημα ότι κάτι λείπει. Αναδύεται φυσικά, όπως αλλάζει το σώμα ή η εποχή, χωρίς σύγκριση, χωρίς μέτρηση, χωρίς εσωτερική βία. Όταν δεν προσπαθείς να γίνεις πνευματικός, η πνευματικότητα πάβει να είναι κάτι που κουβαλάς. Δεν την εφαρμόζεις, δεν τη θυμάσαι σαν κανόνα. Αρχίζει να εκφράζεται μέσα από τον τρόπο που ζεις, από το πώς ακούς, από το πώς μιλάς όταν δεν έχεις τίποτα να αποδείξεις, από το πώς αντιδράς όταν κανείς δεν σε βλέπει. Η ζωή μετατρέπεται σε καθρέφτη, όχι για να κρίνεις τον εαυτό σου, αλλά για να τον δεις. Κάθε αντίδραση δείχνει κάτι. Κάθε επιλογή φανερώνει αν υπάρχει αντίσταση ή ροή. Και αυτή η παρατήρηση δεν απαιτεί ειδική πρακτική. Απαιτεί μόνο ειλικρίνεια. Κάπου εδώ η έννοια του μονοπατιού αρχίζει να αλλάζει. Δεν μοιάζει πια με δρόμο που οδηγεί κάπου μακριά. Μοιάζει με κάτι που ξεδιπλώνεται κάτω από τα πόδια σου. Δεν σε μεταφέρει στην αλήθεια. Αφαιρεί την ιδέα ότι ήσουν ποτέ μακριά της. Και αυτός είναι ο λόγος που η ακεραιότητα αντικαθιστά την προσπάθεια. Η συμπόνια δεν υπολογίζεται. Αναδύεται. Η πειθαρχία δεν επιβάλλεται. Γίνεται οργανική, όπως το φυτό που στρέφεται προς το φως χωρίς να το σκέφτεται. Δεν υπάρχει πια ανάγκη να συλλέγεις εμπειρίες ή καταστάσεις. Η ζωή όπως είναι γίνεται αρκετή. Ίσως τότε αρχίζει να γίνεται κατανοητό κάτι που πριν ακουγόταν αφηρημένο, ότι ο δρόμος δεν σε οδηγεί στην αλήθεια. Σε οδηγεί έξω από την ψευδαίσθηση του διαχωρισμού. Και αυτό δεν είναι επίτευγμα, είναι επιστροφή. Όταν χαλαρώνει η ιδέα ότι κάτι πρέπει να αποκτηθεί, αρχίζει να καταραίει και μια δεύτερη, πιο ύπουλη πεποίθηση. Η ιδέα ότι κάποιος άλλος κρατά αυτό που σου λείπει.
Ότι η αλήθεια βρίσκεται σε ένα βιβλίο, σε έναν δάσκαλο, σε μια παράδοση που πρέπει να ακολουθηθεί σωστά. Αν τίποτα πνευματικό δεν αποκτιέται, τότε δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να αποθηκευτεί, να φυλαχθεί ή να μεταβιβαστεί. Και όμως η συνήθεια να κοιτάμε προς τα έξω είναι βαθιά. Από νωρίς μαθαίνουμε να εμπιστευόμαστε αυθεντίες. Αυτό δεν είναι λάθος. Οι λέξεις άλλων μπορούν να δείξουν κατευθύνσεις, μπορούν να φωτίσουν εμπειρίες, μπορούν να λειτουργήσουν σαν καθρέφτες, αλλά δεν μπορούν να αντικαταστήσουν την άμεση όραση. Και όταν το κάνουν, κάτι ουσιαστικό χάνεται. Η στιγμή που η ευθύνη επιστρέφει σε εσένα δεν είναι στιγμή εξουσίας. Είναι στιγμή ελευθερίας. Δεν σημαίνει ότι απορρίπτεις όσα έμαθες. Σημαίνει ότι τα κρατάς ελαφρά. Τα ακούς, αλλά δεν υποτάσσεσαι. Τα εξετάζεις, αλλά δεν τα λατρεύεις. Αφήνεις την κατανόηση να οριμάσει, αντί να τη δανείζεσαι έτοιμη. Αυτό απαιτεί θάρρος. Γιατί σημαίνει ότι στέκεσαι χωρίς εγγυήσεις, χωρίς κάποιον να σου λέει ότι είσαι στον σωστό δρόμο, χωρίς την παρηγοριά της επιβεβαίωσης. Αλλά ακριβώς εκεί γεννιέται κάτι σταθερότερο, η διάκριση, όχι ως έννοια, αλλά ως εσωτερική αίσθηση ευθυγράμμισης. Σταματάς να κυνηγάς εμπειρίες και αρχίζεις να αναγνωρίζεις καθαρότητα. Σταματάς να συλλέγεις απαντήσεις και αρχίζεις να ζεις τα ερωτήματα. Και αυτό δεν σε κάνει ανώτερο ή πιο πνευματικό. Σε κάνει πιο ανθρώπινο, πιο παρόν, πιο υπεύθυνο με έναν ήσυχο τρόπο. Παρατήρησε τι δεν συμβαίνει εδώ. Δεν αποκτάς δύναμη. Δεν αποκτάς μυστική γνώση. Δεν ανεβαίνεις επίπεδο. Αυτό που διαλύεται είναι η εξάρτηση. Και αυτό που αναδύεται είναι η καθαρότητα. Όχι σαν επίτευγμα, αλλά σαν φυσική κατάσταση όταν σταματάς να δίνεις την όρασή σου αλλού. Και ίσως τότε γίνεται φανερό κάτι απλό. Αν τίποτα ουσιαστικό δεν λείπει, τότε η πόρτα δεν ήταν ποτέ κλειδωμένη. Απλώς πίστεψες ότι χρειαζόταν κλειδί. Υπάρχει μια στιγμή που έρχεται σχεδόν αθόρυβα. Δεν μοιάζει με αποκάλυψη. Δεν συνοδεύεται από βεβαιότητα ή ενθουσιασμό. Τις περισσότερες φορές μοιάζει με απογοήτευση. Κοιτάς πίσω σου και βλέπεις όλη την προσπάθεια, τα βιβλία, τις πρακτικές, τις υποσχέσεις και κάτι μέσα σου παραδέχεται με ειλικρίνεια ότι η υπόσχεση δεν εκπληρώθηκε ποτέ πλήρως. Η ανησυχία δεν εξαφανίστηκε. Η πείνα δεν έσβησε όπως περίμενες. Και όμως, ακριβώς μέσα σε αυτή την καθαρή παραδοχή, κάτι χαλαρώνει. Όχι επειδή πέτυχες, αλλά επειδή σταμάτησες να προσποιείσαι ότι πλησιάζεις. Η αναζήτηση δεν τελειώνει με νίκη. Τελειώνει όταν καταραίει κάτω από το βάρος της κατανόησης. Όταν γίνεται φανερό ότι έψαχνες κάτι που δεν λειτουργεί ως προορισμός. Στην αρχή αυτό τρομάζει. Ο νους ψιθυρίζει ερωτήσεις. Αν σταματήσω να ψάχνω, δεν θα βαλτώσω, δεν θα χάσω το κίνητρο. Γιατί για χρόνια η ταυτότητα στηριζόταν στο «πηγαίνω κάπου». Η προσπάθεια έδινε νόημα. Αλλά σιγά σιγά αποκαλύπτεται κάτι απλό. Η αναζήτηση δεν ήταν η πηγή της ζωντάνιας. Ήταν η πηγή της έντασης. Όταν το κυνήγι χαλαρώνει, η επίγνωση δεν μειώνεται, οξύνεται. Η παρουσία δεν αποδυναμώνεται, βαθαίνει. Η ζωή δεν επιβραδύνει. Κινείται με λιγότερη τριβή, σαν ποτάμι που σταματά να παλεύει με την ίδια του τη ροή. Η ενέργεια που πριν σπαταλιόταν στην αντίσταση επιστρέφει. Υπάρχει μια δύσκολη αλήθεια εδώ που σπάνια λέγεται καθαρά. Η αναζήτηση είναι μια ήπια μορφή βίας απέναντι στο παρόν. Υπονοεί ότι αυτό που συμβαίνει τώρα δεν είναι αρκετό. Ότι η ζωή είναι πρόβα για κάτι που θα έρθει αργότερα. Όταν αυτή η απέτηση πέφτει, η ζωή δεν χρειάζεται πια να δικαιολογηθεί. Οι συνηθισμένες στιγμές ξαναπαίρνουν βάρος. Η σιωπή πάβει να μοιάζει άδεια και αρχίζει να μοιάζει ευφυής. Η ακινησία δεν είναι πλήξη, είναι βάθος χωρίς διάσπαση. Δεν υπάρχει κάτι που πρέπει να πετύχεις για να επιτρέψεις στον εαυτό σου να είναι εδώ. Και κάπως έτσι, χωρίς φανφάρες, αποκαλύπτεται κάτι απρόσμενο, ότι όταν σταματάς να ψάχνεις, δεν χάνεις τη ζωή σου. Τη συναντάς για πρώτη φορά, χωρίς απόσταση.
Όταν όλα καταλαγιάσουν, δεν μένει αυτό που περίμενες. Δεν εμφανίζεται ένας ανώτερος εαυτός. Δεν υπάρχει αίσθηση ότι έφτασες κάπου. Αυτό που μένει είναι απροσδόκητα απλό, καθημερινό, ζωντανό χωρίς προσπάθεια. Και ίσως αυτό είναι το πιο δύσκολο σημείο να αποδεχτείς, ότι η πνευματικότητα δεν σε έκανε ποτέ ξεχωριστό. Για πολύ καιρό πιστεύαμε, άμεσα ή έμεσα, ότι ο σκοπός ήταν να γίνουμε κάτι περισσότερο. Πιο συνειδητοί, πιο φωτισμένοι, πιο πάνω από τη συνηθισμένη ζωή. Αλλά όταν η αναζήτηση καταρρέει, γίνεται φανερό ότι αυτό δεν ήταν ποτέ το ζητούμενο. Η κατεύθυνση ήταν αντίστροφη. Όχι προς το εξαιρετικό, αλλά προς το απλό. Όχι προς το ανώτερο, αλλά προς το άμεσο. Αυτό που αποκαλύπτεται δεν έχει ιδιοκτήτη. Δεν μπορείς να πεις «είναι δικό μου». Δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να φτιάξεις ταυτότητα. Υπάρχει καθαρότητα χωρίς περηφάνεια, πληρότητα χωρίς κατοχή, βάθος χωρίς αγώνα. Η ζωή ζει τον εαυτό της, χωρίς σχόλιο, χωρίς φιλοδοξία. Σε αυτόν τον χώρο η αγάπη αλλάζει μορφή. Δεν είναι πνευματική αρετή, δεν είναι κάτι που καλλιεργείς ή μετράς. Είναι απλή ανταπόκριση, ακούς πιο προσεκτικά, βλέπεις πιο καθαρά. Δεν βοηθάς για να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Βοηθάς γιατί ο διαχωρισμός δεν μοιάζει πια αληθινός. Ακόμα και ο πόνος αντιμετωπίζεται αλλιώς. Δεν εξαφανίζεται. Η ζωή δεν γίνεται ήπια επειδή σταμάτησε η αναζήτηση. Αλλά ο πόνος δεν ορίζει πια ποιος είσαι. Δεν χρειάζεται να τον μετατρέψεις σε μάθημα. Δεν χρειάζεται να τον εξηγήσεις. Έρχεται, βιώνεται, φεύγει, χωρίς να κολλά πάνω σου ιστορία. Και τότε, σχεδόν χωρίς να το καταλάβεις, η μεγάλη αντιστροφή αποκαλύπτεται. Η πνευματικότητα δεν ήταν ποτέ μια πορεία προς κάτι άλλο. Ήταν η χαλάρωση της αντίστασης σε αυτό που ήδη συμβαίνει. Δεν ήταν προορισμός. Ήταν το έδαφος κάτω από τα πόδια σου. Έτσι, όταν ακούς πια τη φράση «τίποτα πνευματικό δεν αποκτιέται», δεν ακούς στέρηση. Ακούς ακρίβεια. Και ίσως, για πρώτη φορά, ακούς ανακούφιση. Γιατί αυτό που έψαχνες με τόση ένταση δεν σε περίμενε στο τέλος του δρόμου. Σε περίμενε εδώ, υπομονετικά, όσο εσύ έτρεχες. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.